Edgar Allan Poe, Βερενίκη. Μετάφραση Κοσμάς Πολίτης. Κάθε λογής κατάντια, κάθε μορφής αθλιότητα στον κόσμο. Τυλίγοντας τη γη σαν το ουράνιο τόξο, οι αποχρώσεις της έχουν την ίδια με αυτό ποικιλία. Ξεχωρίζουν καθαρά κι όμως ανακατώνονται η μία μέσα στην άλλη. Τυλίγοντας τη γη σαν το ουράνιο τόξο. Πώς γίνεται να αντλώ από την ομορφιά έναν τύπο ασκήνιας? Από το σύμβολο της γαλήνης μια παρομοίωση θλίψης? Αλλά όπως στη φιλοσοφία, το κακό είναι μια συνέπεια του καλού. Έτσι και στη ζωή, απ' τη χαρά, γεννιέται η θλίψη. Είτε η θύμηση της περασμένης ουράνιας ευτυχίας είναι η σημερινή αγκούσα, είτε οι τωρινές αγωνίες έχουν την αρχή τους στις εκστάσεις που ίσως κάποτε να είχαν υπάρξει. Το βαφτιστικό μου όνομα είναι Αιγαίας. Το όνομα της οικογένειάς μου δεν θα το αναφέρω. Ωστόσο, δεν υπάρχουν στον τόπο μου πιο παλιοί πύργοι από το ζωφερό, το γκρίζο πατρογονικό μου αρχοντικό. Την οικογένειά μας την είχαν ονομάσει ράτσα οραματιστών και σε πολλές εντυπωσιακές λεπτομέρειες, στο χαρακτήρα του οικογενειακού αρχοντικού, στις στιχογραφίες της μεγάλης αίθουσας, στις ταπετσαρίες μέσα στους κοιτώνες, σε μερικά ανάγλυφα σκαλίσματα της πανοπλίας και πιο ειδικά στην πινακοθήκη με τους παλιούς πίνακες, στη διαρρύθμιση της βιβλιοθήκης και τέλος στο ιδιότυπο περιεχόμενο αυτής της βιβλιοθήκης υπάρχουν υπεραρκετές αποδείξεις για να επιβεβαιώσουν αυτή τη δοξασία. Οι αναμνήσεις της παιδικής μου ηλικίας συνδέονται με αυτήν την αίθουσα της βιβλιοθήκης και με τα βιβλία της, που για αυτά τα τελευταία δεν πρόκειται να ξαναμιλήσω. Εδώ πέθανε η μητέρα μου. Εδώ γεννήθηκα. Όμως θα ήταν καθαρή μορολογία να έλεγα πως δεν είχα ζήσει πρωτήτερα, πως η ψυχή δεν έχει μια προύπαρξη. Το αρνιέστε, ας μη συζητήσουμε λοιπόν πάνω σε αυτό. Έχοντας εγώ αυτή την πεποίθηση, δεν ζητώ να πείσω και τους άλλους. Μένει ωστόσο μια θύμηση από αιθέριες μορφές, από μάτια ψυχικά γεμάτα νόημα, από ήχους, μουσικούς, μα ωστόσο μελαγχολικούς. Μια θύμηση που δεν μπορώ να τη διώξω, μια θύμηση σαν ίσκιος, αόριστη, που παραλλάζει, απροσδιόριστη, τρεμουλιαστή. Σαν ίσκιος, επίσης σχετικά με την αδυναμία μου να απαλλαχτώ από αυτήν όσο θα υπάρχει ο ήλιος του λογικού μου. Σε εκείνη την αίθουσα γεννήθηκα. Έτσι, ξυπνώντας από τη μακροχρόνια νύχτα αυτού που φαίνεται να είναι, μα δεν είναι, ανυπαρξία, ξυπνώντας ξαφνικά μέσα σε έναν τόπο παραμυθένιο, μέσα σε ένα παλάτι της φαντασίας, μέσα στην απάτητη περιοχή της μοναστικής σκέψης και μελέτης, δεν είναι παράξενο πως έριξα γύρω μου μια ξαφνιασμένη και διάπειρη ματιά, πως έχασα τα εφηδικά μου χρόνια μέσα στα βιβλία, πως πατάλησα τα νιάτα μου σε ρεμβασμούς. Αλλά είναι πραγματικά παράξενο πως καθώς κυλούσανε τα χρόνια και το μέστομα της ανδρικής μου ηλικίας με βρήκε ακόμα στο πατρογονικό μου αρχοντικό, είναι πραγματικά εκπληκτικό το σταμάτημα που έγινε στη ροή της ζωής, πόσο ολοκληρωτικά αναστράφηκε ο χαρακτήρας και των πιο κοινών μου σκέψεων. Τις πραγματικότητες του κόσμου τις ένιωθα σαν οραματισμούς και μόνο, ενώ οι εξωφρενικές ιδέες της χώρας των ονείρων έγιναν με τη σειρά τους, όχι υλικό της καθημερινής ζωής μου, αλλά καθ' αυτό και αποκλειστικά η ίδια η ύπαρξή μου. Η Βερενίκη και εγώ ήμασταν εξαδέρφια και μεγαλώσαμε μαζί στο πατρογονικό μου αρχοντικό. Ωστόσο μεγαλώσαμε διαφορετικά. Εγώ ασθενικός και βυθισμένος στον ζόφο, εκείνη πεταχτή, χαριτωμένη, γεμάτη ζωή.
Εκείνη τριγυρνώντας στους λόφους, εγώ μελετώντας κλεισμένος. Εγώ ζώντας μέσα στον εαυτό μου, παραδομένος ψυχή και σώμα, στην πιο εντατική και κοπιαστική προσήλωση του νου. Εκείνη διαβαίνοντας ξένιαστη μες στη ζωή, αδιαφορώντας για τους ίσκιους ή για το σιωπηλό φτερούγισμα του αδιφάγου χρόνου με τα μαύρα σαν του κόρακα φτερά. «Βερενίκη», φωνάζω το όνομά της, «Βερενίκη», και από τα γκρίζα ερείπια της θύμησης ξυπνούνε 1000 αναταραγμένες αναμνήσεις. Τώρα η μορφή της παρουσιάζεται ολοζώντανη μπροστά μου, όπως στις παλιές μέρες της ξενιασιάς και της χαράς της. Υπέροχη και ονειρεμένη ομορφιά. Ο Σιλφίδα μέσα στα δάση του Αρνχάιμ. Όνερα είδα που τριγυρνούσε στις πηγές. Και ύστερα όλα ένα μυστήριο και τρόμος. Και μια ιστορία που δεν θα έπρεπε να εφηγηθώ. Η αρρώστια, μια θανατερή αρρώστια, χύμιξε πάνω της σαν το σιμούν. Και ακόμη, όσο την κοίταζα, το στοιχείο της αλλαγής πλημμύρισε το είναι της, διαπότισε το μυαλό της, τις συνήθειες και το χαρακτήρα της, παραλλάζοντας με ένα τρόπο ύπουλο και τρομερό, ως και την ίδια την προσωπικότητά της. Αλλήμωνο, ο χαλαστής ήρθε και έφυγε. Και το θύμα, που είναι εκείνη, δεν την ήξερα. Δεν την ήξερα πια σαν Βερενίκη. Ανάμεσα στις πολυάριθμες αρρώστιες που έφερε τη μία πάνω στην άλλη, εκείνη η πρώτη και μοιραία πάθηση που είχε προξενήσει μια τόσο φρικτή επανάσταση στο σώμα και στην ψυχή της εξαδέρφης μου, θα έπρεπε να αναφέρω την πιο θλιβερή και επίμονη, κάτι σαν επιληψία που τελείωνε συχνά σε μια καταληψία. Μια καταληψία που έμοιαζε πολύ με πραγματική αποσύνθεση, με θάνατο. Και έπειτα ξαναρχότανε στον εαυτό της εκπληκτικά απότομα. Στο μεταξύ η δική μου αρρώστια, γιατί μου είχαν πει πως μόνο αυτή η ονομασία τέριαζε στην κατάστασή μου, η δική μου αρρώστια τέριαζε και κέρδιζε έδαφος και τελικά πήρε το χαρακτήρα μιας μονομανίας καινούριας και παράξενης μορφής, που δυνάμωνε ώρα με ώρα, στιγμή με στιγμή και στο τέλος με κυριάρχησε εντελώς ακατανόητα. Αυτή η μονομανία, αν πρέπει έτσι να την ονομάσω, εκδηλωνόταν με ένα νοσηρό ερεθισμό της πνευματικής ιδιότητας που η μεταφυσική επιστήμη την προσδιορίζει με τον όρο προσεκτική. Είναι περισσότερο από πιθανό πως δεν γίνομαι αντιληπτός, αλλά φοβάμαι πολύ πως είναι αδύνατον να δώσω στο κοινό μέσω αναγνώστη μια ξεκάθαρη ιδέα για εκείνη τη νευρική ένταση ενδιαφέροντος, που με αυτή, στη δική μου περίπτωση, οι διανοητικές μου δυνάμεις καταγίνονταν και απορροφώνταν να επισκοπούν και τα κοινότερα πράγματα του κόσμου. Να ρεμβάζω ακούραστα ολόκληρες ώρες, με την προσοχή μου προσιλωμένη σε κάποιο ασήμαντο γνωμικό στο περιθώριο ή στο κείμενο ενός βιβλίου. Να με απασχολεί το μεγαλύτερο μέρος μιας καλοκαιρινής μέρας ένας παράξενος ίσκιος που έπεφτε λοξά πάνω στην ταπετζαρία ή στο πάτωμα. Να αφαιρούμε μία ολόκληρη νύχτα κοιτάζοντας τη σταθερή φλόγα μιας λάμπας ή τη χόβολη του τζακιού. Να ονειροπολώ ολόκληρες μέρες το άρωμα κάποιου λουλουδιού. Να λέω και να ξαναλέω μονότονα κάποια συνηθισμένη λέξη, ώσπου ο ήχος της με τη συχνή επανάληψη έπαβε να μεταβιβάζει οποιοδήποτε νόημα στο μυαλό μου. Να χάνω με το μέσον μιας απόλυτης και επίμονης ακινησίας. Κάθε αίσθηση ηλικής ζωής. Τέτοιες ήταν μερικές από τις κοινότερες και λιγότερο ολέθριες φαντασιοπληξίες που μου έφερνε μια διανοητική κατάσταση. Όχι βέβαια απόλυτα πρωτάκουστη, αλλά που ασφαλώς αψηφούσε κάθε ανάλυση και εξήγηση. Ωστόσο, ας μην υπάρξει καμία παρανόηση, η άτοπη, εντατική και νοσηρή προσοχή που μου προκαλούσαν ασήμαντα πράγματα
δεν πρέπει να συγχαίεται στο χαρακτήρα της με εκείνη τη ροπή προς το ρεμβασμό που είναι κοινή σε όλους τους ανθρώπους και ειδικά σε όσους έχουν ζωηρή φαντασία. Ούτε ήταν καν, όπως θα μπορούσε να υποτεθεί, μια εντατική κατάσταση αυτής της ροπής, αλλά κάτι ουσιαστικά ξέχωρο και διαφορετικό. Στη μία περίπτωση, ο ονειροπόλος ή αυτός που ενθουσιάζεται με κάτι, συνήθως παίρνει ενδιαφέρον για κάποιο αντικείμενο, όχι ασήμαντο. Αυτό το αντικείμενο βγαίνει σιγά σιγά από τη σκέψη του μέσα σε ένα κικαιώνα από συλλογισμούς και συμπεράσματα που έχουν πηγάσει από αυτό, ώσπου στο τέλος μιας ονειροπόλησης που είναι συχνά ειδονική, χάνεται και ξεχνιέται ολότελα η πρωταρχική αιτία του ρεμβασμού του. Στη δική μου περίπτωση, το πρωταρχικό αντικείμενο ήταν απαράβατα ασήμαντο, μόλο που έπαιρνε μέσον του νοσηρού οραματισμού μου μια διαθλασμένη και μη πραγματική σπουδαιότητα. Έκανα ελάχιστους συλλογισμούς ή και καθόλου, και αυτοί οι ελάχιστοι συλλογισμοί περιστρέφονταν επίμονα γύρω στο πρωταρχικό αντικείμενο. Οι στοχασμοί μου δεν ήταν ποτέ ευχάριστοι και στο τέλος της ονειροπόλησης η πρωταρχική αιτία κάθε άλλο παρά να έχει φύγει από τη σκέψη μου. Έφτανε σε αυτό το υπερφυσικά εξογκωμένο ενδιαφέρον που αποτελούσε το κυριότερο χαρακτηριστικό της αρρώστιας μου. Με λίγα λόγια, σε μένα οι διανοητικές δυνάμεις, οι ξεχωριστά εξασκημένες, ήταν όπως προανάφερα οι προσεκτικές, ενώ στον ονειροπόλο είναι οι στοχαστικές. Τα βιβλία που διάβαζα εκείνη την εποχή, ακόμη και αν δεν χρησιμεύαν καθ' αυτό για να ερεθίσουν τη διανοητική μου διαταραχή, είχαν και αυτά σε μεγάλο βαθμό με τις φαντασιώσεις και τις ανακολουθίες τους τα χαρακτηριστικά αυτής της ίδιας διανοητικής διαταραχής. Θυμούμαι καλά, ανάμεσα σε άλλα, την πραγματεία του μεγάλου Ιταλού Καΐλιου Σεγούνδου Κουρίου περί εκτάσεως βασιλείας των ουρανών, το σπουδαίο έργο του Αγίου Αυγουστίνου, η πόλης του Θεού και του Τερτουλιανού, περί ενσαρκώσεως Χριστού, όπου το γεμάτο παραδοξολογίες αποφθεγμά του τέθνικεν ο Υιός του Θεού άξιον πίστεως εστίν ομόρια εστίν, εκτάφου ανέστη, βέβαιο εστίν ο αδύνατος αστίν, με αποσχόλησε αδιάκοπα για πολλές εβδομάδες με επίπονες και άκαρπες έρευνες. Φαίνεται λοιπόν πως το μυαλό μου, που έχανε την ισορροπία του μόνο από ασήμαντα πράγματα, έμοιαζε με εκείνο το βράχο του ωκεανού που αναφέρει ο Πτολεμαίος Ηφαιστίων, που ενώ έμενε ακλόνητος στη βία και στις προσπάθειες του ανθρώπου και στην πιο άγρια μανία της θάλασσας και του ανέμου, έτρεμε μονάχα το άγγεγμα του λουλουδιού που λέγεται ασφόδελος. Και μόνο που ένας επιπόλαιος στοχαστής θα θεωρούσε για βέβαιο πως οι αλλοιώσεις που έφερε η αρρώστια στην ψυχική κατάσταση της άτυχης Βερενίκης θα μου έδιναν άφθονες αιτίες για να εξασκήσω την εντατική και αφύσικη προσήλωση του νου που δυσκολεύτηκα αρκετά να εξηγήσω το χαρακτήρα της, ωστόσο δεν ήταν καθόλου τέτοια η περίπτωση. Στα ενδιάμεσα της αρρώστιας μου, όταν το μυαλό μου είχε διάβγεια, πονούσα πράγματι για τη συμφορά της και παίρνοντας κατάκαρδα αυτή την ολοκληρωτική καταστροφή της όμορφης και ευγενικής ζωής της, έπεφτα συχνά σε πικρή συλλογή σχετικά με την ακατανόητη δύναμη που έφερε ξαφνικά μια τόσο παράξενη μεταβολή. Αλλά αυτές οι σκέψεις δεν είχαν καμία σχέση με την ιδιοσυγκρασία της αρρώστιας μου και θα τις έκαναν όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι σε παρόμοιες περιστάσεις. Η διανοητική διαταραχή του, πιστή στο χαρακτήρα της, εντρυφούσε στις μικρότερης σημασίας αλλά περισσότερο εκπληκτικές μεταβολές που είχε πάθει η σωματική κατάσταση της Βερενίκης στην παράξενη και τρομακτική παραμόρφωση της οντότητάς της. Την εποχή της ασύγκριτης ομορφιάς της είναι απόλυτα βέβαιο πως ποτέ μου δεν την είχα αγαπήσει. Με την παράξενη ανομαλία της ζωής μου τα αισθήματα δεν προέρχονταν ποτέ από την καρδιά και οι συγκινήσεις μου ήταν πάντα εγκεφαλικές. Τα γκρίζα πρωινά το μεσημέρι ανάμεσα στους παιχνιδιάρικους ίσκιους μες στο δάσος
τα βραδινά μέσα στη σιωπή της βιβλιοθήκης, φτεροκοπούσε μπρος στα μάτια μου και εγώ την έβλεπα όχι σαν τη Βερενίκη που ζούσε και ανάσαινε, μα σαν τη Βερενίκη κάποιου ονείρου. Όχι σαν ένα πλάσμα γήινο, αλλά σαν την αφηρημένη έννοια ενός τέτοιου πλάσματος. Όχι σαν κάτι που άξιζε το θαυμασμό, αλλά σαν κάτι κατάλληλο για ανάλυση. Όχι σαν αντικείμενο αγάπης, αλλά σαν ένα θέμα για αέρινες και ασυνάρτητες θεωρίες. Και τώρα έτρεμα μπροστά της και χλώμιαζα όταν την έβλεπα να σημώνει. Λυπόμουν κατάκαρδα για την απελπιστική της κατάσταση και αναθυμόμουν πως με αγαπούσε από καιρό και κάποια κακή ώρα της μίλησα για γάμο. Η μέρα του γάμου μας πλησίαζε, όταν ένα χειμωνιάτικο απομεσήμερο, μια από εκείνες τις ζεστές γαλήνιες, αχνισμένες, παράτερες για την εποχή αλκιονίδες μέρες, καθόμουνα μόνος, όπως νόμιζα, στο βάθος της βιβλιοθήκης, αλλά καθώς σήκωνα τα μάτια μου, είδα τη Βερενίκη να στέκεται μπροστά μου. Ήταν άραγε η ξαναμένη φαντασία μου ή η επίδραση της αχνισμένης ατμόσφαιρας ή το αβέβαιο μισόφωτο μες στο δωμάτιο ή μήπως τα γκρίζα πέπλα που τη σκέπαζαν, που έκαναν τη μορφή της τόσο τρεμουλιαστή και διάχυτη. Δεν ξέρω. Εκείνη στεκόταν σιωπηλή κι εγώ όχι λόγια, μα ούτε μια συλλαβή δεν μπορούσα να προφέρω. Ένα ρίγος παγερό πέρασε από όλα μου το κορμί. Με βάραινε μια αβάσταχτη αγωνία, μια φλογερή περιέργεια γέμιζε την ψυχή μου. Ακούμπησα πίσω στη πολυθρόλα μου και έμεινα με κομμένη ανάσα και ακίνητος, με τα μάτια μου στυλωμένα πάνω της. Αλίμονο, ο μαρασμός ήταν κάτι τρομερό, ούτε ένα ίγνος από την πρωτινή Βερενίκη δεν ξεχώριζε σε καμία της γραμμή. Η ανυπόμονη ματιά μου έπεσε τέλος πάνω στο πρόσωπό της. Το πρόσωπο ήταν ψηλό, πολύ χλωμό, με μια παράξενη ατονία και τα μαλλιά της που ήταν άλλοτε κατάμαυρα έπεφταν χωρισμένα στη μέση και ίσκιαζαν τα βαθουλωμένα μηνύγκια με ένα σωρό μπουκλίτσες που είχαν τώρα ένα ζωηρό κίτρινο χρώμα, χτυπητά παράτερες στην κοκέτικη ιδιοτροπία τους με τη μελαγχολία του προσώπου της. Τα μάτια της ήταν δίχως ζωή και λάμψη, λες και έλειπαν οι κόρες. Δίχως να το θέλω, αποτράβηξα τα δικά μου από τη γυάλινη θωριά τους και κοίταξα τα λεπτά και ζαρωμένα χείλια. Χαράξανε και σε ένα χαμόγελο με σημασία τα δόντια της παραλλαγμένης Βερηνίκης αποκαλύφθηκαν σιγά σιγά. Να δίνει ο Θεός να μην τα είχα δει ποτέ μου ή μια κετάδα να είχα πεθάνει. Το κλείσιμο μιας πόρτας με έκανε να σηκώσω τα μάτια μου και είδα πως η εξαδέλφη μου είχε βγει. Όμως αλίμονο, από το αναστατωμένο μυαλό μου δεν είχε βγει και δεν θα φεύγε ποτέ το λευκό και απέσιο φάντασμα των δοντιών της. Ούτε ένας λεκές, ούτε ένας ίσκιος πάνω στο σμάλτο τους, ούτε μια χαρακιά που να τα ξεχωρίζει το ένα από το άλλο. Μόνο η χαρακιά που το σύντομο χαμόγελό της αποτύπωσε στη θύμησή μου. Τώρα τα βλέπα πιο καθαρά από ό,τι τα είχα δει τότε. Τα δόντια. Εδώ, εκεί, παντού βρίσκονταν μπροστά μου. Τα βλέπα με τα μάτια μου, με την αφή μου, μακρουλά, στενά, κάτασπρα, με τα χλωμά χείλια ανασηκωμένα γύρω της, όπως την πρώτη στιγμή που τα είχα αγναντέψει. Και τότε με έπιασε η μονομανία μου με όλη τη λύσα. Άδικα πάλεψα για να απαλλαχθώ από την αλόκοτη και ακατανίκητη επιρροή της. Μέσα στα τόσα πράγματα του εξωτερικού κόσμου δεν είχα άλλη σκέψη από τα δόντια της. Τα νοσταλγούσα με λαχτάρα. Όλα τα άλλα ζητήματα, ό,τι άλλο με ενδιέφερε, όλα απορροφήθηκαν μονάχα στο αγνάτεμά τους. Αυτά μονάχα έβλεπα με τα μάτια του νου μου και αυτά μονάχα με την ξεχωριστή ατομικότητά τους έγιναν η ουσία της διανοητικής μου ζωής. Τα βλέπα κάτω από κάθε φως. Τα γύριζα από κάθε γωνιά. Εξέταζα
τα χαρακτηριστικά τους. Σταματούσα στις λεπτομέρειες, σκεφτόμουν την διάπλασή τους. Βυθιζόμουν σε ρεμβασμούς σχετικά με την αλλίωσή τους. Αναρριγούσα καθώς τους έδινα με την φαντασία μου μια δύναμη ευαισθησίας και αίσθησης και ακόμη χωρίς τη συμπαράσταση των χιλιών την ικανότητα μιας έκφρασης ψυχικής. Για τη Δεσποινίδα Σαλ είχαν πει πολύ σωστά πως όλα τα βήματά της ήταν αισθήματα και για τη Βερηνίκη πίστευα πιο σοβαρά πως όλα της τα δόντια ήταν ιδέες. Ιδέες. Να ποια ήταν η ηλίθια σκέψη που με κατέστρεψε. Ιδέες. Για τούτο τα λαχταρούσα τόσο τρελά. Ένιωθα πως μονάχα η απόκτησή τους θα μου ξανάδινε τη γαλήνια μου ύπαρξη, ξαναφέρνοντάς με στα λογικά μου. Έτσι με τύλιξε το σούρουπο. Και έπειτα ήρθε το σκοτάδι. Έφυγε αργόσυρτο και πάλι ξημέρωσε. Και οι άγνες μιας δεύτερης νύχτας μαζεύτηκαν γύρω μου. Και εγώ εξακολουθούσα να κάθομαι ακίνητος μέσα στο ερημικό δωμάτιο, πάντα βυθισμένος στους ρεμβασμούς μου και πάντα το φάντασμα των δοντιών να εξασκεί πάνω μου την τρομερή κυριαρχία του καθώς σάλευε με την πιο ζωηρή και απέσια ευκρίνεια μες στο αβέβαιο ισκιόφωτο της βιβλιοθήκης. Κάποια στιγμή έσπασε την ονειροπαρσία μου μια κραυγή. Λες και ήταν γεμάτη φρίκη και τρόμο και ύστερα από μια σιωπή ακούστηκαν ταραγμένες φωνές, ανάκατες, με πνιγμένα βοκητά. Πετάχτηκα ορθώς και καθώς άνοιξα μια πόρτα της βιβλιοθήκης, είδα να στέκεται στον προθάλαβο μιας καμαριέρας, πνιγμένη στα δάκρυα, που μου ανήγγειλε πως η Βερενίκη δεν υπήρχε πια. Νωρίς το πρωί είχε πάθει μια προσβολή επιληψίας και την ώρα τούτη που έπεφτε η νύχτα, ο τάφος ήταν έτοιμος να τη δεχτεί και όλες οι προετοιμασίες για τον ενταφιασμό είχαν τελειώσει. Βρέθηκα να κάθομαι στη βιβλιοθήκη. Πάλι να κάθομαι ολομόναχος. Μου φαινότανε σαν μόλις να είχα ξυπνήσει από κάποιο συγκεχημένο και παράξενο όνειρο. Ήξερα πως τώρα ήταν μεσάνυχτα και πως η Βερενίκη βρισκότανε μέσα στη γη, από το ηλιοβασίλεμα. Αλλά δεν είχα καμιά θετική, τουλάχιστον καμιά κάπως πραγματική αντίληψη για το θλιβερό διάστημα που μεσολάβησε. Το αναθυμόμουνα γεμάτος φρίκη. Μια φρίκη ακόμη πιο φρικτή γιατί ήταν αόριστη και τρόμο που τον έκανε ακόμα πιο τρομακτικό η αμφιβολία. Ήταν μια φοβερή σελίδα στο βιβλίο της ζωής μου, γραμμένη ολόκληρη με σκοτεινές απέσιες και ακατανόητες αναμνήσεις. Προσπάθησα να τις ξεδιαλύνω, άδικα όμως, ενώ κάθε τόσο σαν το στοιχείο ενός σβησμένου ήχου, η διαπεραστική στριγκλιά μιας γυναικείας φωνής λες και αντιχούσε στα αυτιά μου. Κάτι είχα κάνει, μα τι ήταν? Αναρωτήθηκα φωναχτά και η ψιθυριστή ηχό της βιβλιοθήκης μου αποκρίθηκε τι ήταν. Πλάι μου, πάνω στο τραπέζι, άναβε μια λάμπα και κοντά της βρισκόταν ένα μικρό κουτί. Δεν είχε τίποτα το ξεχωριστό και μου είχε τύχει να το δω συχνά πρωτήτερα γιατί ήταν του οικογενειακού μας γιατρού. Μα πώς βρισκόταν τώρα εκεί, πάνω στο τραπέζι μου και γιατί τρεμούλιαζα κοιτάζοντάς το? Όλα αυτά ήταν πράγματα παράλογα. Έπαψα να τα συλλογέμαι και τα μάτια μου έπεσαν τέλος στις ανοιχτές σελίδες ενός βιβλίου και σε μια φράση υπογραμμισμένη. Ήταν τα παράξενα αλλά απλά λόγια του ποιητή Εμπν Σαγιάτ. Μα γιατί καθώς τα διάβαζα σηκώθηκαν οι τρίχες της κεφαλής μου και το αίμα έπηξε στις φλέβες μου? Ένας σιγανός χτύπος στην πόρτα της βιβλιοθήκης και χλωμός σαν πεθαμένος μπήκε ένας υπηρέτης παντώντας στα ακροδάχτυλα. Τα μάτια του ήταν γουρλωμένα από το φόβο και μιλούσε με τρεμουλιαστή φωνή, αγνή και πολύ σιγανή. Τι έλεγε? Άκουσα κάτι κομμένες φράσεις. Μιλούσε για μια άγρια κραυγή που αναστάτωσε τη σιγαλιά της νύχτας. Πως είχαν μαζευτεί οι υπηρέτες. Πως είχαν ψάξει στο μέρος από όπου ακούστηκε η κραυγή
και τότε ο τόνος της φωνής του έγινε ολοκάθαρος και διαπεραστικός, καθώς μου έλεγε ψιθυριστά για έναν παραβιασμένο τάφο, για έναν παραμορφωμένο και σαβανωμένο πτώμα που ανάσαινε, ζεστό ακόμα, ζωντανό. Έδειξε με το δάχτυλο τα ρούχα μου. Ήτανε καταλασπωμένα και πιτσιλισμένα με αίμα. Δεν μίλησα. Μου σήκωσε ανάλαφρα το χέρι. Είχε βαθιές τζαγκρουνιές από ανθρώπινα νύχια. Μου έδειξε κάτι που ήταν ακουμπισμένο στον τοίχο. Το κοίταξα λίγη ώρα. Ήταν μια τσάπα. Πετάχτηκα στο τραπέζι μου με μια κραυγή και άδραξα το κουτί που ήταν εκεί πάνω. Μα δεν κατάφερνα να τα ανοίξω. Γλίστρισε από τα χέρια μου που έτρεμαν, έπεσε χάμω και έγινε κομμάτια. Και από μέσα κύλησαν με κρότο μερικά εργαλεία οδοντογιατρού, ανάκατα μαζί με 32 μικρά, λευκά, σαν θηλντισένια πραγματάκια που σκόρπισαν στο πάτωμα εδώ και εκεί.